Λοιπόν, Cyber Dragon, επίδεση το πατακέμα του Dragon. Κάνε μας χάρη παραπάνω στο Cyber Dragon. Αν δεν βγάλει από εκεί, ρε. Ναι, και τώρα θα καλέσω το κόμμα να... Για την Hello, Βαγγέλας εν Κωστής. Όλη σας τη ζωή ήταν δηλειωμένη. Παίζατε Yu-Gi-Oh! Μανιωδώς και σπάγονται τα νεύρα μεταξύ μας. Λοιπόν, ο Βαγγέλης είναι δεμένος στην πανιέρα με το κολόχαρτο και εσύ είσαι δεμένος πάνω στη χέστρα. Γι' αυτό θα παίξω ένα παιχνίδι. Λοιπόν, αυτό είναι το δωμάτιο, είναι ένα μπάνιο. Σε αυτό το μπάνιο υπάρχει ένα κλειδί. Το κλειδί αυτό βρίσκεται στον κόλο της Βαγγέλας. Για να τον λύσεις, πρέπει να βρεις κάτι κοφτερό. Το κοφτερό βρίσκεται μέσα σε αυτό το δωμάτιο, όπως είπατε πριν. Όμως, πρόσεχε, το κολόχαρτο μέσα του έχει οπτικές ίνες, οι οποίες θα σου ανατινάξουν το χέρι άμα κόψεις κάτι λάθος. Πρέπει λίγο να είσαι πολύ προσεκτικός όταν κάνεις την ανατομία στον κόλο του Βαγγέλη. Έχετε 2 λεπτά. Καλή επιτυχία! Ρε μαλάκα Βαγγέλα, πού είμαστε? Καλά μαλάκα, γάμισε το να παίξουμε καγάκι γιατί έχουμε βαρέδει. Τώρα σας περνάει. Τι κάνετε βρε κατεστραμμένοι? Τι κάνετε ρε? Καλό το Cyber Dragon. Δεν πάμε καλά, ρε μαλάκες. Ρε μη παίζετε. Τα νεύρα μου με κλείνε. Κάτσε ρε μαλάκα, δεν βλέπω. Καλά το πέρασω στα 2 λεπτά. Θα μείνει πάντα εδώ μέσα κλειδωμένοι, δεν σας νοιάζει? Σας μιλάω ρε. Δεν θέλετε να σωθείτε? Πρέπει να πάρετε το όμα σας πίσω. Πρέπει να ανακαλύψετε την αιτία της ζωής. Με έχουνε γραμμένο. Είναι κατεστραμμένοι και οι δύο. Δεν πάμε καλά. Αυτό που σας κάνουν ένα μάθημα της ζωής. Παίζει ένα παιχνίδι και πρέπει να λυτρωθείτε. Γιατί είσαι ο μαλάκα? Σας μιλάω. Μη με αγνοείτε. Όλοι μου δεν με αγνοούσανε. Μη με αγνοείτε είπα. Στο διάλογο. Άντε. Δεν σας ανέχω μάλλον. Σας κλειδώσω εδώ μέσα. Αφού δεν θα σωθείτε, χαίστηκα. Παραφεύγω εδώ μου είναι κάποιο παρδαλί.